Θα ήθελα, Κυριάκο, να αναφερθούμε λίγο σε αυτό που συμβαίνει σήμερα στην Κρήτη. Μιλάς για τη σύνοδο. Για τη σύνοδο όλων αυτών των ανθρώπων που δεν ξέρω, μου θυμίζει έτσι, παλιότερες εποχές, αν και αυτό δεν έχει να κάνει με πανθρησκεία, αλλά είναι κοντά, έχουν μια τέτοια αντίληψη. Ξέρεις, είναι αλήθεια ότι η Ορθοδοξία δέχεται επίθεση τώρα από το διεθνές αυτό κύκλωμα, αλλά καλό είναι όμως να διαχωρίσουμε και πώς ορίζουμε την Ορθοδοξία, γιατί υπάρχει η Ορθοδοξία του λαού και υπάρχει και η Ορθοδοξία των ιεραρχών, που δεν είναι απαραίτητο ότι ταυτίζονται αυτά τα δύο. Το πόσο ο κάθε λαός αντιλαμβάνεται το θείον έχει να κάνει με το πόσο ο λαός αντιλαμβάνεται την κοσμοθεώρησή του. Και ο κάθε λαός έχει τη δική του κοσμοθεώρηση και έχει δικαίωμα να έχει τη δική του κοσμοθεώρηση. Όλο αυτό το περίεργο, έτσι, η προσπάθεια να γίνουν μια σούπα όλα αυτά τα πράγματα εντάσσονται στις ίδιες επιδιώξεις από τις ίδιες δυνάμεις οι οποίες επιχειρούν να καταστήλουν αυτό το λαό και τον κάθε λαό. Θυμήθηκα βλέποντας όλους αυτούς εκεί στην Κρήτη, θυμήθηκα μια παγκόσμια σύναξη που έγινε πάλι από όλες τις θρησκείες. Θυμάσαι την προσπάθεια που έχει ξεκινήσει ήδη από το 86, είχε ξεκινήσει στην Ασίζη της Ιταλίας από τον Πάπα, όπου συμμετείχε και ο Εδώ Αρχιεπίσκοπος και ο Πατριάρχης, πώς το λένε, οι μουσουλμάνοι, οι Εβραίοι, μέχρι και ένας από τη φυλή Κρόου, η Ινδιάνικη φυλή, ένας witch doctor, πώς τους λένε αυτούς, μέχρι και αυτός. Το 86 έγινε μετά στην Καμπέρα, το 91, μια προσπάθεια έτσι αυτή της πανθρησκείας. Έγινε ξανά το 11, δεν είναι πολλά χρόνια, πάλι στην Ασίζη. Και όλοι αυτοί οι δικοί μας, δεν ξέρω πώς μπορείς να τους πεις δικούς μας αυτούς, εκεί να γονατίσουν. Και υποτίθεται ότι αυτοί υπηρετούν την Ορθοδοξία. Γι' αυτό θέλω να βάλω το ερώτημα. Είναι μία η Ορθοδοξία ή είναι δύο? Η άποψη δικιά μου είναι ότι είναι δύο. Είναι η Ορθοδοξία του ελληνικού λαού και είναι η Ορθοδοξία των, πώς το λένε, πώς να τους χαρακτηρίσω, πάση περιπτώσει, των ιεραρχών, που δεν έχει καμία σχέση με την Ορθοδοξία του ελληνικού λαού. Ήθελα να το ανοίξω λίγο το θέμα, μέρες είναι δύσκολο έτσι σε μια προσπάθεια να ενώσεις τον ελληνικό λαό για να αντιμετωπίσεις αυτή τη λέλαπα που σου έρχεται, οφείλεις να είσαι προσεκτικός και το πώς διαχειρίζεσαι το λόγο, γιατί απευθύνεσαι και σε ανθρώπους οι οποίοι είναι περισσότερο θρησκευόμενοι, άλλοι λιγότερο κάποιοι άλλοι, και πρέπει με αυτούς τους ανθρώπους να βρεις ένα κοινό δρόμο για να αντιμετωπίσεις αυτή την κατάσταση που έρχεσαι. Από την άλλη μεριά όμως, πώς είναι δυνατόν να παραμένεις σιωπηλός σε αυτό που συντελείται σήμερα στην Κρήτη, όπου έχουν διασπάσει τα ορθόδοξα κράτη? Γιατί το κάνουν αυτό? Γιώργο, προφανώς προσεκτικά θα μιλήσουμε, γιατί αυτό που έχει σημασία είναι η κοινωνία των πιστών να ομονοήσει απέναντι σε συγκεκριμένα πράγματα, πρώτον, και δεύτερον, να είναι ψηλιασμένη για αυτά που συμβαίνουν γύρω της. Και προφανώς μας πέφτει λόγος, διότι η χώρα μας είναι μια χώρα αμιγώς χριστιανών ορθόδοξων. Οι προσπάθειες βέβαια που γίνονται να αλλοιωθεί και αυτή της φυσιογνωμία είναι εμφανής
τις ξέρουμε, αλλά δεν είναι τις ώρες να τις κουβεντιάσουμε. Έχει όμως αξία να ξεκαθαρίσουμε μερικές έννοιες. Πρώτον, η θρησκεία, πιο συγκεκριμένα οι θρησκευτικοί ηγέτες, δεν ξέρω αν είναι μοιραίο, σίγουρα όμως είναι βέβαιο, πως αλληλοδιαπλέκονται με τη γεωπολιτική. Ο Πάπας δεν είναι ένας ιεράρχης, το Βατικανό δεν είναι μια εκκλησία όπως ο Ορθόδοξος Ναός το φανάρι, είναι κράτος. Ο Πάπας είναι εκπρόσωπος κράτους και λειτουργεί ως ένας ηγέτης με πλανητική υπόσταση. Το ρόλο του τον ασπάζεται, τον τιμά, τον υπηρετεί. Ο Πάπας ως θεσμός, όποια κίνηση και αν κάνει, που μπορεί να εμφανίζεται ως κίνηση φιλανθρωπίας, χριστιανοπάθειας ή οτιδήποτε άλλο, στο πίσω μέρος των επιτελείων που τη σχεδιάζουν και την οργανώνουν, υπάρχει το πολιτικό αντίκρισμα. Ο Πάπας ήρθε στη Μυτιλήνη όχι γιατί αγάπησε τους λαθρομετανάστες. Είναι δυνατόν. Ο Πάπας ήρθε στη Μυτιλήνη για να παίξει συγκεκριμένο ρόλο. Έβαλε στο Λούκι πρωθυπουργό της χώρας, αρχιεπίσκοπο Αθήνας και πατριάρχη, πήρε και 10 επενδυτές μαζί του και πήγε στο Βατικανό. Την επόμενη μέρα όλοι ξέχασαν τι έγινε στη Μυτιλήνη. Και σήμερα η χριστιανοσύνη κουβεντιάζει για αυτό που γίνεται στην Κρήτη. Από την άλλη μεριά, ο Πατριάρχης, ένας φυλακισμένος Πατριάρχης, ένας Πατριάρχης πρώην αξιωματικός του τουρκικού στρατού, ένας Πατριάρχης ο οποίος ενδίδει στις απαιτήσεις της Τουρκίας. Έχουμε καμία δήλωσή του για την Αγία Σοφιά? Όχι. Γιατί έχουμε καμία δήλωση του εδώ Αρχιεπισκόπου? Είναι ένας Πατριάρχης ο οποίος αξιοποιείται στα γεωπολιτικά σχέδια των ΗΠΑ, οι οποίες θέλουν να απομονώσουν τη Ρωσία και χρησιμοποιούν και τα ρωσόφωνα εκκλησιάσματα για να υπηρετήσουν αυτό το σκοπό. Κάποια από αυτά. Όφιλε λοιπόν αυτός ο Πατριάρχης να δρομολογήσει τα πράγματα σε μια σύνοδο τέτοια, εξασφαλίζοντας όσο γίνεται πληρέστερη άμβληση αντιθέσεων οι οποίες είχαν εκδηλωθεί? Όφιλε πρωτίστως να λειτουργήσει ως ένας εκφραστής της χριστιανοσύνης που πρώτο του μέλημα είναι ο μαχόμενος χριστιανισμός, ή τουλάχιστον έτσι θα έπρεπε να είναι? Ας δούμε λοιπόν στην πράξη τι έγινε. Αντί λοιπόν να βγει και να ξεκινήσει αυτή τη σύνοδο αναδεικνύοντας ως κορυφαίους τιμόμενους τους μαχόμενους χριστιανούς της Συρίας και της Μέσης Ανατολής, το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να καταγγείλει, σε εισαγωγικά αλλά πάντως ευθέως, τον Αντιοχίας, που αρνήθηκε. Και πολύ καλά έκανε και πολύ καλά έκανε, αλλά λέω τι έκανε ο Πατριάρχης? Να τον καταγγείλει γιατί αρνήθηκε να συμμετέχει σε αυτή την ιστορία. Όταν αυτό που θα έπρεπε να κάνει, αυτό που όφιλε να κάνει, ήταν να αναδείξει το σημαντικό έργο που επιτελούν εκεί τα πατριαρχία, σε αυτή την περιοχή, τη δοκιμαζόμενη, κάτω από την πραγματική απειλή του Ισλαμισμού. Γιατί εκεί δεν παίζουν, οι απειλές εκεί δεν είναι φραστικά παιχνιδάκια, είναι άλλο πράγμα. Αυτό λοιπόν δεν το έκανε. Δεν φρόντισε να αμβλύνει αντιθέσεις που προϋπήρχαν. Δεν φρόντισε να αναδείξει την πεμπτουσία του μαχόμενου χριστιανισμού. Δεν φρόντισε μέσα από την ανάδειξη της ουσίας του μαχόμενου χριστιανισμού να αναγορεύσει ως πρώτιστη αξία την οικουμενικότητά του. Με χειρισμούς μίζερους μπαίνει σε μια διαδικασία
διχασμού του χριστεπώνυμου πληρώματος. Δηλαδή της Εκκλησίας. Και αυτό είναι πρόβλημα. Και το χειρότερο απ' όλα, του γκρεμίσματος κάθε γέφυρας συνεννόησης με τη Ρωσία. Και είναι βασική του επιλογή, δηλαδή ενεργεί ως κομισάριος της Αμερικής. Προφανέστατα. Και εγώ δεν είμαι αυτός που θα αρνηθώ. Και πρόσεξε και κάτι άλλο. Η επιλογή του να γίνει αυτό το συνέδριο στην Κρήτη. Να δώσουμε μια πληροφορία, ίσως οι ακροατές να μην το γνωρίζουν, ότι η Κρήτη δεν υπάγεται στην Αρχιεπισκοπή, υπάγεται κατευθείαν στο Πατριαρχείο. Και να ενημερώσουμε επίσης ότι στην Κρήτη έχουν έρθει φυρμάνια, πέρσι έγινε αυτό, από το Πατριαρχείο, να κάνουν αίτηση για τουρκική υπηκότητα, ως προϋπόθεση να μπορούν να βάζουν υποψηφιότητα, να έχουν δικαίωμα εκλέγην και εκλέγεστε στα εσωτερικά όργανα τους. Και γίνεται εκεί. Και να θυμίσω ακόμα ότι οι εκεί Μητροπολίτες έχουν σπεύσει και έχουν κάνει αίτηση και έχουν πάρει την τουρκική υπηκότητα. Εκεί πάει και γίνεται το συνέδριο. Μα μήπως όλη αυτή η φιλολογία περί νέων χωρών που έχει εντάξει στη ρητορική του ο Πατριάρχης δεν είναι φιλολογία που υπηρετεί, αν θέλεις, την τουρκική γεωπολιτική με όχημα και το θρησκευτικό? Και εγώ έλεγα πριν ότι δεν είμαι αυτός που θα αρνηθώ ότι, αν θέλεις, και ο Πατριάρχης της Μόσχας υπηρετεί και εκείνος γεωπολιτικές σκοπιμότητες. Προφανέστατα. Αλλά το πρόβλημα για την Εκκλησία δεν είναι να μοιραστεί για το ποιος θα είναι υποζύγιο των επιλογών του Πούτιν και ποιος θα είναι υποζύγιο των επιλογών του Ομπάμα. Το πρόβλημα την Ορθοδοξία είναι να αναδείξει μετά από τόσα χρόνια, αφού καταφεύγει σε σύνοδο, την οικουμενικότητά της, τη διαχρονικότητά της, την ανάγκη να τοποθετηθούν στο αξιακό βάρθρο που αξίζουν οι καταβολές της Βυζαντινής εποχής. Και το πρώτο όνομα σε αυτή την ιστορία, ο Πατριάρχης, όφιλε να λειτουργήσει ενωτικά, πράγμα που δεν έκανε. Το γεγονός ότι δεν βρέθηκαν τρόποι να καμφθούν πραγματικές ή όχι προσχηματικές σημείς δεν είναι της αρμοδιότητάς μου να το εξετάσω. Γιατί δεν θεωρώ πως είμαι και ειδικός επί του θέματος. Αντιρρήσεις των Μόσχας, των Σόφιας, των Μαυροβουνίου και δεν ξέρω εγώ ποιον άλλον, αυτό είναι πρόβλημα. Όφιλε να λειτουργήσει σε μια λογική κάμψης υπερκερασμού αυτών των αντιδράσεων και να μην το τραβήξει για να πιστωθεί, αν θέλεις, αυτός το ωφέλιμα ότι επί δικής του πρωτοκαθεδρίας πραγματοποιήθηκε η Οικουμενική Σύνοδος. Ας την άφηνε για τον επόμενο. Αλλά να έχει σπείρει υγιή καρπό για να θερήσει η Εκκλησία στο επόμενο βήμα της. Είναι αυτό που δεν έγινε. Προσωπικά αυτό με ανησυχεί. Διότι σε μια εποχή όπου επιχειρείται με δεκάδες τρόπους, εμφανής ή υπόγειος, να αποκαθαλωθεί η ελληνοορθόδοξη πρωτοκαθεδρία, με ό,τι σημαίνει αυτό στη γεωπολιτική, οφείλει σε αυτό το μήλο να μην ρίχνει νερό ο χειρισμός του πρώτου ονόματος στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Γι' αυτό θεωρώ ότι η ελληνική κοινωνία οφείλει να είναι ψηλιασμένη, να μην ομαδοποιείται εύκολα, να μην μασάει αβασάνιστα την όποια προσχηματική δικαιολογία επικαλείται ο οποιοσδήποτε και να επιχειρήσει να ξεκαθαρίσει στη σκέψη της ποια πράγματα κρίνονται στη σύγχρονη εποχή. Διότι εδώ, το είπες πριν, δεν πρέπει να το υποτιμήσουμε. Η λογική
του διαχριστιανισμού, δηλαδή είμαστε όλοι ένα πράγμα, ας πούμε, και οι Ορθόδοξοι και οι Καθολικοί, αν θέλεις, και δογματικά δεν υπερβαίνει παραδοχές με τις οποίες έχει συμπαραταχθεί ήδη η Εκκλησία. Ποιος δίνει το δικαίωμα σε ποιον να τις παραμερίζει και να λειτουργεί όπως γουστάρει? Η λογική της διαθρησκευτικότητας δεν έχει κριθεί δογματικά από τις εκκλησιαστικές συνόδους. Τι παράξενα άλλη σβερίσια είναι αυτά με τον Πάπα? Σε ποια λογική, σε ποια θεολογική βάση, σε ποια δογματική βάση? Διότι εδώ δεν έχεις αλυσβερίσει για να διεκδικήσεις, αν θέλεις, το ρόλο που πραγματικά τους αρμόζει, ιστορικά και γεωπολιτικά, των Ορθόδοξων Πατριαρχείων της Μέσης Ανατολής. Δεν έχεις αυτό. Να πω ότι στο όνομα μιας ευγενούς σκοπιμότητας αναζητάς ευρύτερα τη συμμαχία και στο χώρο τον ευρύτερο εκκλησιαστικό για να διεκδικήσεις και να προβάλλεις σε όλο τον πλανήτη τα δίκια σου. Μα δεν κάνει αυτό. Έχεις άλλο πράγμα. Ναι, κάνει ακριβώς Έχεις το άλλο αντίθετο. πράγμα. Κάνεις ακριβώς το αντίθετο. Αυτό λοιπόν κατά την άποψή μου συνιστά θέμα. Και πρόσεξε, δεν συνιστά κατά τη γνώμη μου θέμα μόνο από αυτούς που αρνήθηκαν εντύμως να πάνε. Διότι ακόμα και αν έχουν άδικο, θεωρώ ότι έντιμα το διαχειρίστηκαν. Και το άδικό τους αυτομάτως μετατρέπεται σε απόλυτο δίκιο. Αλλά ακόμη και από αυτούς που πήγαν, ο Ναυπακτίας νομίζω και κάποιοι άλλοι, εξέφρασαν επιφυλάξεις. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Επομένως, πού πας? Στα 14 πατριαρχία, τα 4 να σου λείπουν και από τα 10 τα μισά να προσεγγίζουν με επιφύλαξη αυτό που πας να κάνεις. Τι κάνεις? Και γιατί το κάνεις? Δηλαδή ποιες σκοπιμότητες εξυπηρετείς? Αυτό που θα μείνει ως αποτέλεσμα θα το πιστωθεί η Εκκλησία των επόμενων γενιών. Και αν έκανες 100 χρόνια να προετοιμάσεις μια τέτοια σύνοδο, πόσα χρόνια θα χρειαστούν για να αναστείλεις, να ανακόψεις, να αντιστρέψεις, να διορθώσεις τις πληγές που θα αφήσει ένα εγχείρημα που τόλμησες να κάνεις σήμερα κάτω από αυτές τις συνθήκες που το έκανες? Ένα πρόβλημα. Και αν το προσεγγίζουμε έτσι εμείς που δεν είμαστε ειδικοί, αυτοί οι ιεράρχες τι θα έπρεπε να κάνουν? Αυτές οι καμπάνες των εκκλησιών πότε θα χτυπήσουν? Αυτοί οι ιεράρχες είναι οι ίδιοι οι ιεράρχες πότε θα χτυπήσουν? που είχαν πάει να καλέσουν και το τον κόσμο 86. και να του πούνε 1, 2, 3, αυτές είναι οι ευθύνες σου. Και για την εκκλησία και για την κοινωνία και για τη ζωή σου. Αυτοί οι ιεράρχες ήταν οι ίδιοι που είχαν πάει και στην Ασσίζη το 86 και στην Καμπέρα το 91 και στην Ασσίζη ξανά το 11 με έτοιμα την κατάργηση όλων των θρησκειών και της δημιουργίας μιας πανθρησκείας. Τι μου θυμίζει αυτό? Μου θυμίζει το τρίδογμο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Μία αυτοκρατορία, ένας αυτοκράτορας, ένας Θεός. Πάμε τώρα σε ένα πλανητικό, σε ένα διαπλανητικό σύστημα που λέει μία παγκόσμια κυβέρνηση, μία παγκόσμια αρχή, μία παγκόσμια θρησκεία. Και σε αυτό παίζουν και αυτοί. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Σήμερα κυκλοφοράει μια είδηση. Δεν ξέρω το βάσιμο ή μη. Και κυρίως δεν ξέρω την προοπτική της. Αλλά όταν αποδεικνύεις ότι ως πατριάρχης είσαι φυλακισμένος στην τουρκική στρατηγική, δεν ξέρω αν θα αργήσει η μέρα, γιατί σήμερα είδα την είδηση, σου λέω, ως είδηση μόνο μπορώ να την προσεγγίσω. Γίνονται κινήσεις να μεταφερθεί η έδρα του Πατριαρχείου στην Κριμαία. Α, δεν το έχω ακούσει αυτό. Βεβαίως. Σήμερα το διάβασα. Κινήσεις να μεταφερθεί η έδρα του Πατριαρχείου στην Κριμαία. Τι θα μπορούσε να σημαίνει αυτό για την επόμενη μέρα? Διότι εμένα σε αυτή τη φάση δεν με ενδιαφέρουν οι αντιπαραθέσεις του Πατριάρχη με τον κάθε ιεράρχη. Εμένα και εμάς νομίζω αυτό που πρέπει να μας ενδιαφέρει είναι το εκτόπισμα της Ορθοδοξίας, της παραδοσής της, της αναγκαίας, αν θέλεις, επανεκκίνησης της δυναμικής της.
και με ποιους όρους θα παιχτεί στο σύγχρονο γεωπολιτικό παιχνίδι. Αυτό πρέπει να μας αφορά. Διότι, είπαμε και άλλη φορά, στην πολιτική, στη γεωπολιτική και στην εξωτερική πολιτική και αυτά τα ζητήματα με μία έννοια είναι η εξωτερική πολιτική της Εκκλησίας. Ναι. Έτσι. Τα λάθη που χρεώνεσαι εσύ